κι ο χρόνος εκεί να μεταμορφώνει, να μετασχηματίσει, να μετουσιώνει ανύποπτα, ανυπόκριτα την υπόσταση των ανθρώπων, των πραγμάτων. Και ο χρόνος εκεί να μεταμορφώνει, να μετασχηματίσει, να μετουσιώνει ανύποπτα, ανυπόκριτα την υπόσταση των ανθρώπων, των πραγμάτων. Και ο χρόνος εκεί να μεταμορφώνει, να μετασχηματίσει, να μετουσιώνει ανύποπτα, ανυπόκριτα την υπόσταση των ανθρώπων, των πραγμάτων, των πραγμάτων. Χρόνος εκεί να μεταμορφώνει, να μετασχηματίσει, να μετουσιώνει ανύποπτα, ανυπόκριτα την υπόσταση των ανθρώπων, των πραγμάτων, των πραγμάτων.